Κάποιος, γιατί να πρέπει ο άλλος Αλεξανδρούπολη, ο άλλος από Θεσσαλονίκη να κατεβαίνει Αθήνα, δεν έχουμε 4-24, να ρωτήσω λίγο συγγνώμη. Γιατί να πρέπει να κατεβαίνει, δεν έχουμε εκεί πέρα καθηγητές, δεν έχουμε γιατρούς. Να πιστοποιήσει τι ωραία έχουμε τα γόνατα, πέρασα πανιέ, πήρε 14 ημέρες άδεια. Γιατί να πρέπει να πάω από εκεί πέρα, να κατέβω από εκεί πάνω. Δεν έχουμε άλλη δουλειά, όλη μέρα θα μετακινήσει πληρώνω το κράτος. Γιατί να πρέπει ο άλλος από την Αλεξανδρούπολη, από τη Θεσσαλονίκη να περάσει, δεν πάει στη Θεσσαλονίκη εκεί πέρα. Γιατί, πού είναι το πρόβλημα δηλαδή. Δηλαδή, κολλάμε σε κάποια πράγματα, τέλος πάντων, μπορεί να κάνουμε λάθος. Το ΕΣΔΑΠ, το ωράριο εργασίας. Οι πυροσβεστικοί έχουν ΕΣΔΑΠ, αυτόματα βγαίνει το ωράριο εργασίας. 6 κόκκινο, πέρασε ώρες, τόσες ώρες. Εμείς έχουμε κάποιον εκεί μπακάλικο, έχουμε κάποιον εκεί μπακάλικο, δούλεψε 42 ώρες σε σκάφος, κάνει 8 το πενθήμερο, 2023. Πουλάνε κόμποδο στο φεγγάρι, εμείς ασχολούμαστε με τευτέρια ακόμα. Όπως ο Ζήκος, σοβαρά τώρα. Λοιπόν, πολύ ωραία για το βαθμολόγιο. Μπράβο σας.